Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα αλλάξω τα μπουζιά από το μηχανάκι. Θα το ετοιμάσω για το ταξίδι και θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να λύσω το μηχανάκι. Βέβαια τα πλαστικά τα έχω βγάλει πιο μπροστά. Σήμερα θα κατεβάσω ρεζερβουάρ, θα βγάλω φίλτρο αέρος και όλα τα σχετικά. Ας προχωρήσουμε λοιπόν. Ωραία, βγάλαμε και το ρεζερβάρ. Λίγο με πέδεψε. Αλλά το καταφέραμε, το βγάλαμε. Έχει δύο σωληνάκια, ένα ψηλό, ένα χοντρό. Λοιπόν, και εδώ είναι της Αντλίας. Έχω την εντύπωση από εκεί, από εκείνο δεν φαίνεται. Αυτό εδώ. Για να δούμε. Ωραία, εκεί και το φίλτρο αέρος. Βλέπουμε εδώ τα καλμπιατέρ. Τώρα να πάρω κάτι να σκεπάσω τα καλμπιατέρ. Έβγαλα το καλμπιατέρ, το φίλτρο αέρος. Έχει δύο βιδάκια, θα σας τα δείξω και φωτογραφία. Έχει δύο βιδάκια που πιάνει το φίλτρο, με δύο σφιχτήρες δηλαδή, πιάνει το φίλτρο πάνω στα καλμπιατέρ. Τα μπουζί εδώ τώρα θα το σκεπάσουμε. Μην πέσει τίποτα μέσα, μην οτιδήποτε. Θα το σκεπάσουμε τα καλύτερα. Εκεί μέσα βλέπετε τα δύο μπουζί. Οι πολλαπλασιαστές φαίνονται. Ένα εδώ και ένα εδώ. Έχει δύο βιδάκια. Το οποίο θα βγει η βάση του κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, προχωράμε. Ορίστε παιδιά, όπως φαίνεται εδώ, είναι και ο πολλαπλασιαστής. Το νούμερο του πολλαπλασιαστή είναι αυτό που παίρνει. Λοιπόν, θα βάλω και τώρα τον δεύτερο πολλαπλασιαστή. Βέβαια, όπως είπα, τη σύσφυξη την έκανα με το χέρι. Θεωρώ ότι είναι λάθος, αλλά με την εμπειρία μου θεωρώ ότι έκατσε καλά. Βάζουμε προσεκτικά το πανάκι που είχα για να μην πέσει κάτι μέσα. Λοιπόν, σωληνάκι το να αναθυμιάσω από εκεί εδώ πριν. I think it's time that we get serious. I think it's time that we get close. I think it's time I told you something. Baby, you ought to know. I've been waiting all my life
wanna do. Stay with me tonight. I'm feeling lucky, I feel it in my bones. It feels so right. Stay with me tonight, 'cause when you're gone, baby, I'm alone. Stay with me tonight. Θα δούμε μήπως τριμωχτήκανε καλώδια, λάστιχα ή οτιδήποτε. Δεν βλέπω κάτι. Ωραία. Μπήκε και το ρεζερβουάρ. Φίλοι μου, μπήκε και το ρεζερβουάρ. Έτσι. Λοιπόν, κούμποσε. Το ρεζερβουάρ έχει ένα σωληνάκι κουμποτό για την αντλία βενζίνης. 2 σωληνάκια επιστρεφόμενα πρέπει να είναι, αλλά τα ξεχωρίζει, ένα ψηλό, ένα λίγο πιο κοντρό. Και 2 καλωδιάκια, 2 βίσματα. Αυτό είναι που έχει το ρεζερβουάρ για να το βγάλεις. Και γεμάτο να είναι το ρεζερβουάρ, βγάζοντας τα όλα, δεν υπάρχει περίπτωση να τρέξει βενζίνη, δεν τρέχει βενζίνη. Είναι όλα κουμπλέ. Και εδώ είμαστε, στο μηχανάκι. Το δέσαμε. Κούμπωσε. Βασικά τώρα ήθελα πριν το δέσω, δεν θα μπω στη διαδικασία να το δέσω το μηχανάκι, να γεμίσω την μπαταρία. Εγώ απορώ με αυτό το power bank για ποιο λόγο δεν παίρνει. Τέλος πάντων, θα δούμε, όλα καλά. Το θέμα είναι ότι αλλάχτηκα τα μπουζί και πιστεύω ότι κάναμε καλή δουλειά, εκτός από το που δεν σφίχτηκαν με δυναμόκλειδο. Αυτό το έχω εγώ έτσι σαν θέμα, ότι κάνουμε το δυναμόκλειδο, αλλά δεν είχα και έτσι μπήκα στη διαδικασία να το άσφιξα έτσι με την εμπειρία, να το πούμε έτσι. Φίλοι μου, και το βάλαμε το μηχανάκι μπρος. Έφερα την μπαταρία από το αυτοκίνητο βέβαια για να το βάλω μπρος. Και εδώ είναι το μηχανάκι έτοιμο. Έχουν μπει τα πλαστικά όλα. Τώρα το μόνο που έμεινε είναι να αλλάξω τα λάδια και το φίλτρο λαδιού. Και είμαστε κουμπλέ. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ακόμα τι έχω κάνει. Το εξάρτημα που έχω βάλει φέτος είναι αυτό το τηλεχειριστήριο, το οποίο πέρσι το είχα εδώ μπροστά στο σάκο. Αυτό με δημιουργούσε ένα θέμα, δηλαδή έπρεπε να σκύψω το κεφάλι για να το κοιτάξω, για να ανοίξω και να κλείσω την κάμερα, την 360, η οποία είναι μπροστά μακριά, η οποία θα μπει. Και είχα πρόβλημα και έτσι έβαλα αυτή τη βάση, την έβαλα εδώ. Εδώ βλέπουμε το εξής. Εδώ είναι το κινητό. Εδώ είναι το GPS της TomTom. Εδώ έχω ένα φορτιστή. Θα ανοίξω το κουμπί να φανεί. Εδώ που άναψε. Ένα φορτιστή. Ούτως ώστε παίρνω 2 USB, 4 USB και ένα αναπτήρα. Εδώ κάτω έχω πάλι ένα φορτιστή, ο οποίος βγάζει 2 USB και ένα C. Το ίδιο έχω και εδώ. Λοιπόν, αυτά τα δύο τα κάτω είναι ως εξής. Επειδή είχα πρόβλημα με τις κάμερες της GoPro, με την 360 και την 10 και την 13 που θα βάλω φέτος, πέρσι είχα τη 10, επειδή τα ρεύματα δεν ήταν σταθερά, έτσι έβαλα για τον κάθε κάμερα ένα φορτιστή, ούτως ώστε όταν ανοίγεις και την κλείνεις, να βγάζεις το καλώδιο δηλαδή, να κλείνεις το διακόπτη από αυτό, γιατί τραβώντας μόνο το διακόπτη δημιουργείς πινθήρα και το δημιουργεί πρόβλημα, την μπλοκάρει την κάμερα, και είχα τέτοια θέματα πέρσι, τα οποία φέτος θέλω να τα εξαλείψω. Γι' αυτό και έχουν μπει χώρια
Κάθε κάμερα έχει το δικό της φορτιστή, να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω, έτσι, το οποίο έχει και σταθεροποιητή επάνω, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο ο σταθεροποιητής και έτσι ευελπιστούμε να έχουμε λύσει και αυτό το πρόβλημα φέτος. Εδώ είναι η συνδεσμολογία που έχω κάνει για το κάθε φορτιστή. Έχω χώρια γραμμή. Το καθένα δουλεύει με τη δική του ασφάλεια και με τη δική του γραμμή καλώδιο. Πέρσι είχα πρόβλημα όταν ήθελα να φουλάρω, επειδή όλα τα φόρτιζα μπροστά στο σάκο του ρεζερβουάρ, να το πω έτσι, έπρεπε να βγάλω τα καλώδια, να τραβήξω το σάκο και να φουλάρω. Λοιπόν, φέτος δεν θα υπάρχει φόρτισμα στο σάκο, θα υπάρχουν για το δρόμο από μπροστά και πίσω θα παίρνω να φορτίζω τις μπαταρίες, το drone και όλα αυτά την ώρα που ταξιδεύω πίσω στο σάκο τους όμως. Τον ειδικό σάκο που έχω για αυτές τις δουλειές, για τις κάμερες και τα drone. Και έτσι δεν θα υπάρχει καμία επαφή με το μπροστά. Δηλαδή με λίγα λόγια μπήκε και η USB φόρτιση πίσω. Πολλοί θα μου πείτε, ρε φίλε, πολλά δεν είναι. Δεν βαριέσαι, ας τα έχουμε και αχρίαστα είναι. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου που προς το παρόν έχουν γίνει, αλλαγές δηλαδή που έκανα προς το παρόν. Τώρα και από εδώ και πέρα καλοκαιριάζει, ετοιμαζόμαστε. Είμαι κατά 80% είμαι έτοιμος με όλα και με τη σχεδίαση του ταξιδιού και με το μηχανάκι. Λοιπόν, τώρα κάτι άλλο προς το παρόν δεν έχω να πω. Θα αλλάξουμε και τα λάδια, θα πάρουμε μετά να αλλάξουμε τα λάδια. Κάνουμε ένα βιντεάκι εκεί και όλα καλά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και κάντε ένα like.